Αρνός. Πρόβλημα 5ο από τα μαθηματικά της 6ης τάξης δημοτικού. Για να λύσουμε λοιπόν το πρόβλημα αυτό με δύο τρόπους. Για να παρασκευάσει 300 λίτρα κρασιού, ο κυρ Κώστας υπολόγισε πως χρειάζεται 400 κιλά σταφύλια. Πόσα τελάρα με σταφύλια θα πρέπει να αγοράσει για να παρασκευάσει 380 λίτρα κρασί. Εάν όμως ξέρει ότι κάθε τελάρο χωράει 16 κιλά σταφύλια. Για να δω λίγο το προβληματάκι αυτό. Θα δω ότι με δυσκολεύει λίγο, γιατί μου μιλάει για τρία ποσά, έτσι. Το πρώτο ποσό δεν είναι τα λίτρα του κρασιού. Μου μιλάει επίσης και για τα κιλά των σταφυλιών, καθώς επίσης και για τον αριθμό των τελάρων. Έτσι. Άρα λοιπόν θα πρέπει εγώ να έρθω λίγο να βάλω σε τάξη τα δεδομένα του προβλήματος για να μπορέσω να απαντήσω εδώ. Τι μου λέει λοιπόν εδώ αρχικά, έτσι, μου λέει ότι για να παρασκευάσει τα 400 λίτρα χρειάζεται 400 κιλά σταφύλια. Και μετά ότι αυτός θέλει να παρασκευάσει 480 λίτρα κρασί. Άρα, εάν εγώ χρησιμοποιήσω τα ποσά λίτρα κρασιού και κιλά σταφυλιών, δεν μπορώ, παιδιά, να βρω πόσα κιλά σταφύλια αυτός θέλει για να παρασκευάσει αυτά εδώ τα λίτρα κρασί. Και μετά θα έρθω να υπολογίσω τα τελάρα, έτσι. Μεγάλη προσοχή. Άρα, για να έρθουμε λοιπόν εδώ, να αναγνωρίσουμε αρχικά τα ποσά μου. Έχουμε λίτρα κρασιού και έχουμε και κιλά σταφυλιών. Αυτά είναι τα δύο ποσά τα οποία με ενδιαφέρουν για αρχή. Τι βλέπω λοιπόν για αυτά τα δύο ποσά? Εάν εγώ, παιδιά, διπλασιάσω την ποσότητα των σταφυλιών, δεν θα πάρω διπλάσια ποσότητα κρασιού. Καταλαβαίνω λοιπόν ότι αυτά εδώ τα δύο ποσά είναι ποσά ανάλογα. Εάν αυξηθεί το ένα από τα δύο, θα αυξηθεί και το άλλο με αντίστοιχο τρόπο. Και έτσι, εάν χρησιμοποιήσουμε εδώ την μέθοδο των τριών, μπορούμε να βρούμε τα κιλά σταφυλιών που απαιτούνται για να παρασκευαστούν τα 480 λίτρα κρασί που θέλει να παρασκευάσει ο κυρ Κώστας. Άρα θα πρέπει να έρθουμε εδώ να κάνουμε τι? Να φτιάξουμε την κατάταξη, η οποία μου λέει το εξής. Μου λέει ότι για 300 παιδιά λίτρα κρασιού χρειάζονται 400 κιλά σταφυλιών. Έτσι. Όταν εγώ θέλω να παρασκευάσω όμως 480 λίτρα κρασιού, και προσοχή εδώ, έτσι, στην κατάταξη το ένα μέγεθος να είναι κάτω από το άλλο. Άρα εδώ έχω λίτρα κρασιού και εδώ. Για 480 λοιπόν λίτρα κρασιού, πόσα κιλά σταφυλιών χρειάζομαι? Αυτό εδώ είναι το άγνωστό μου. Έχουμε λοιπόν εδώ φτιάξει την κατάταξη και σύμφωνα με την απλή μέθοδο των τριών μπορούμε πολύ απλά να υπολογίσουμε τα κιλά των σταφυλιών που απαιτούνται. Ή αλλιώς, αν δεν θυμάμαι το μνημονικό κανόνα, αρκεί να έρθω εδώ και να πολλαπλασιάσω χιαστή. Θα πάρω λοιπόν 300 επί χ να είναι ίσο με 480 επί 400. Έτσι. Άρα θα έχουμε 300 επί χ να είναι ίσο με 192.000. Δηλαδή το χ να είναι ίσο με 192.000 διά 300. Και έτσι λοιπόν το χ να είναι ίσο με 640. 600 λοιπόν 40 τι? Κιλά σταφύλια θα πρέπει να πάρει ο κυρ Κώστας για να παρασκευάσει τα 480 λίτρα κρασιού. Έτσι. Και εδώ, αν θέλετε, θα μπορούσατε να χρησιμοποιήσετε, όπως είπα και πριν, το μνημονικό κανόνα. Ότι δηλαδή το χ είναι ίσο με τον αριθμό που βρίσκεται από πάνω του, 400, επί το κλάσμα που σχηματίζεται δίπλα του, αλλά αντεστραμμένο, έτσι, όχι 300 προς 480, αλλά ανάποδα. 480 προς 300. Να φέρω δηλαδή τα πάνω κάτω, ουσιαστικά. Έτσι, ακριβώς το ίδιο πράγμα όμως είναι. Βρίσκω και πάλι 640 κιλά σταφυλιών. Και για να έρθω τώρα να δω, γιατί εμένα εδώ μου δίνει και ένα τρίτο ποσό, τον αριθμό τελάρων.
Άρα, για να δούμε λίγο εδώ, έχω αριθμός από τελάρα και κιλά από σταφύλια. Τι καταλαβαίνω, έτσι? Κάθε τελάρο, έτσι, το ένα τελάρο γνωρίζω ότι χωράει 16 κιλά σταφύλια. Έτσι. Άρα όταν εγώ έχω 640 κιλά σταφύλια, δεν μπορώ πολύ απλά να υπολογίσω πόσα τελάρα θα χρειαστούν. Έτσι. Για να δούμε λίγο εδώ. Ξέρουμε ότι το ένα τελάρο χωράει 16 κιλά σταφύλια. Εάν εγώ έρθω και αυξήσω τα κιλά από τα σταφύλια, δεν θα αυξηθεί και ο αριθμός των τελάρων? Αντίστοιχα, εάν διπλασιάσω τα κιλά από σταφύλια, έτσι αν πάρω 32 δεν θα χρειαστώ 2 τελάρα. Άρα λοιπόν και αυτά εδώ τα δύο ποσά μεταξύ τους, αριθμός τελάρων και κιλά σταφυλιών, είναι τι? Είναι ποσά ανάλογα. Για τα οποία εγώ ουσιαστικά εδώ έχω έρθει και έχω κάνει τι? Έτσι, ξέρω ότι για το ένα τελάρο θα χωρέσουν μέσα σε αυτό τα 16 κιλά. Άρα όταν εγώ έχω 440 κιλά σταφυλιών, πόσα τελάρα χρειάζομαι? Πολύ απλά, 640 διά 16. Δηλαδή 40 τελάρα. Και έτσι λοιπόν βρίσκουμε ότι ο κ. Κώστας θα πρέπει να αγοράσει 40 τελάρα των 16 κιλών, δηλαδή 640 κιλά σταφύλια, για να παρασκευάσει αυτά τα 480 λίτρα κρασιού. Εδώ βέβαια μου λέει να λύσω το προβληματάκι μου με δύο τρόπους, έτσι. Άρα ένας δεύτερος τρόπος με τον οποίο θα μπορούσα να λύσω το πρόβλημα είναι με αναλογία. Να έρθω δηλαδή να φτιάξω ένα πινακάκι ποσών και τιμών, ποσά λοιπόν εδώ και τιμές. Τα ποσά που ποια ήταν, για να θυμηθούμε, λίτρα κρασιού, κρασί λοιπόν σε λίτρα και σταφύλια σε κιλά. Ξέρω ότι όταν τα λίτρα κρασιού είναι 300, εγώ χρειάζομαι 400 κιλά σταφύλια. Όταν λοιπόν εγώ θέλω να παρασκευάσω 480 λίτρα κρασί, πόσα είναι τα κιλά σταφύλια τα οποία εγώ χρειάζομαι? Και με την μέθοδο αυτόν έρχομαι και φτιάχνω μία αναλογία. Γιατί εφόσον εδώ τα ποσά μου αυτά τα δύο είναι ανάλογα, τι ξέρω? Ότι οι λόγοι των αντίστοιχων ποσών είναι μεταξύ τους ίσοι, έτσι. Οι λόγοι που θα πάρω εγώ εδώ, κρασί προς σταφύλια, ο λόγος αυτός είναι πάντα ίσος με έναν σταθερό αριθμό, έτσι. Δηλαδή το 300 προς 400, εφόσον έχω αναλογία, θα είναι ίσο με το 480 επί χ. Και αν έρθουμε εδώ να πολλαπλασιάσουμε χιαστή, τι θα προκύψει? 300 επί χ να είναι ίσο με 480 επί 400, όπως και πριν. Άρα και πάλι λοιπόν θα υπολογίσω ότι το χ είναι 640 κιλά. Και αν θέλετε τώρα να έρθετε και να υπολογίσετε τον αριθμό των τελάρων, πάλι εφόσον είδαμε ότι ο αριθμός τελάρων και κιλά σταφυλιών είναι δύο ποσά ανάλογα, και πάλι μπορείτε να έρθετε και να φτιάξετε ένα δεύτερο πινακάκι ποσών και τιμών. Εδώ τα ποσά μου όμως θα είναι ποια? Θα είναι ο αριθμός, έτσι, των τελάρων και τα σταφύλια πάλι σε κιλά. Μόνο που τώρα ξέρω τι? Ξέρω ότι όταν το τελάρο μου είναι 1, τα κιλά σταφύλια που χωράνε σε αυτό είναι 16. Όταν τώρα τα κιλά σταφύλια που θέλω εγώ, έτσι, είναι τι? Είναι 640. Πόσα είναι τα τελάρα τα οποία εγώ θα χρειαστώ? Άρα πάλι έρχομαι εδώ και φτιάχνω μία αναλογία, έτσι. 1/16 να είναι ίσο με χ επί 640. Και αν εδώ πολλαπλασιάσω χιαστή, έτσι, αν πάρω τα σταυρωτά γινόμενα, θα έχω τι? 1 επί 640 να είναι ίσο με 16 επί χ. Το χ δηλαδή να είναι ίσο με 640 διά 16. Άρα το χ να είναι ίσο με 40. Πάλι λοιπόν βρίσκουμε ότι τα τελάρα που πρέπει να αγοράσει ο κ. Κώστας είναι 40 τελάρα.